σκηνές χάους εντός και εκτός του γηπέδου. Τάσος Παπαδόπουλος, Ελευθερία. Η κατάσταση άρχισε να μυρίζει μπαρούτι όταν ενώ βρισκόταν σε εξέλιξη ο αγώνας καλαθόσφαιρας μεταξύ Απόλλωνας Ανόρθωσης, ο παδί της μιας ομάδας επιχειρώντας να εισέλθουν στον αγωνιστικό χώρο χωρίς έλεγχο, άρχισαν τον πετροπόλεμο και συγκρούστηκαν με την αστυνομία. Η κατάσταση δεν άργησε να μεταφερθεί στο ιστορικό του γηπέδου. Ρήψη κροτήτων και άλλων αντικειμένων δημιούργησαν μια άκρως επικίνδυνη και αποπνικτική ατμόσφαιρα, οδηγώντας σε διακοπή του αγώνα. Απόφαση που εξόργησε τους χούλιγκανς, οι οποίοι κατά την έξοδό τους από το γήπεδο, μετέτρεψαν την περιοχή σε πεδίο μάχης και την αστυνομία να κάνει χρήση δακρυγόνων. Υπήρχαν κροτίδες, βγαίναν μικροί έξω, κλέγαση, τραυματίες έξω, δίναν νερά για λήψη των πρόσωπών τους. Ήταν τραγωδία, μια τραγωδία. Οι ταραξίες παρέδωσαν στις φλόγες στα γραφεία του ΟΣΕΛ έναντι του γηπέδου. Έσπασαν ότι έβρισκαν μπροστά τους αστυνομικά αλλά και πολιτικά οχήματα, με την περιοχή να μοιάζει για αρκετή ώρα με πεδίο μάχης και το δρόμο να καθίσταται απροσπέλαστος. Στην περιοχή έσπευσαν αστυνομικές και πυροσβεστικές δυνάμεις, με τις συγκρούσεις να διαρκούν πέραν της μισής ώρας και τους ταραξίες να αρχίζουν να διαλύονται ενώ η αστυνομία επιχειρούσε συλλήψεις. Μετά τα σημερινά επεισόδια, η Κυπριακή Ομοσπονδία Καλαθοσφαίρισης ανακοίνωσε ότι αναβάλλονται μέχρι νεοτέρας οι αναμετρήσεις για την ημιτελική φάση του κυπέλου καλαθόσφαιρας. Παραμένουμε.